Η ΣΥΤΑ πρωτοπορεί σήμερα με την εισαγωγή μιας νέας υπηρεσίας, η οποία απευθύνεται σε ευπαθείς ομάδες, σε ομάδες ατόμων με χρόνια προβλήματα και σε ηλικιωμένους. Η υπηρεσία αυτή προσφέρει κάποια ποιοτικά χαρακτηριστικά, τα οποία είναι αναγκαία για την διαβίωση, την ανεξάρτητη διαβίωση των συγκεκριμένων ομάδων ασθενών ή ηλικιωμένων. Βασικά προσφέρει σύστημα εντοπισμού, εντοπίζει που είναι το αγαπημένο μας πρόσωπο, προσφέρει άμεση επικοινωνία του συγκεκριμένου ατόμου με τον οικείο του και αν σε περίπτωση το ηλικιωμένο άτομο ή το άτομο που έχει ένα πρόβλημα νιώσει την ανάγκη να ειδοποιήσει το δικό του με το πάτημα ενός κουμπιού, αποστέλλεται έναν SMS με τα συντεταγμένες της τοποθεσίας του συγκεκριμένου ατόμου.